Στο καφενείο ο Γιωρίκας και ο Κωστίκας έπιασαν και καλάτσευαν για την πατρίδα των πόντων και τα χωρία απάν σηματσούκα στα ρασία. Εκεί την πατρίδα, εκείνοι οι ανθρωπές αντιθεού, ολιοναπέσα εκκλησίας με τα προσκυνητάρια, τα προσευχητάρια, τα τρανάτα σταυρά και τα τάματα. Ναι, σωστά λες. Εστάθενο λίγο ο Κωστίκας και ξανλέει, άμα έσαν και κάτκα πλητέρια, καμίαν κι ανασπάλω εκείνων των αφορεσμένων των επίτροπων σοχωρίων έμουν. Ναι, ντόγλες, δε πίνεν. Όλαν έκλεφτεν το παγκάρ ο ετεψής λέωσε. Την πίστης, πώς έπορεν και πίνενα η κονδουλίαν. Όλαν το λέω σε άξον, έκλεφτεν το παγκάρ της εκκλησίας και εξάκεντρέπου του νοητευσής. Μόσε για πένε, πώς επίνεν τη δουλεία. Επένεν εμπροστά στην εικόνα της Παναΐας τη βρεφοκρατούσας. Η Παναΐα εκράνεν το Χριστόν και εκείνος εκράνεν το παγκάρ, έπινεν το σταυρόνα και έλεν. Παναΐτσα μου, τα μωράν κέχνε γάλαντ, ματζίραν τι δεν κέχνε, τα χαραπινών, να πέρω λίγα παρόπα. Την πίστης και τον άνομος. Ναι, και μοναχώσat, πως έλεγε και ντρέπουτουν. Έπαρ με ντρέπεσαι. Κάθε ημέρα να το πράγμα. Παναΐτσα να πέρω λίγα παρόπα. Και πεκεί, έπαρ με ντρέπεσαι. Άμα κάποτε έπαιρε να το χάπερο ποπάς. Τώρα θα κανονίζωσε. Είπεν και κρύφτεν σε έναν γιοσέν όπισα συνεικόναν. Ο ανευλόγητον ξανεπίεν συνεικόναν και παρακαλεί. Παναΐτσα να αποδεδίζωσε. Τα μωρά μου κέχνε γάλαν, μαντζίραν δεν κέχνε, τα χαραπινούν, να πέρω λίγα παρόπα. Από πίσω στην εικόνα ο ποπάς κουίζ. Όχι να μην πέρτς. Έκλωστεν ο ετεψής ο Χριστόν και λέει, εσένα και καλάτσεψα. Τη μάνα σε καλάτσεψα. Χριστέ μου, άικος άνθρωπος,